Σήμερα τελείωσε αυτή η διαδικασία, η τόσο ψυχοφθόρα για μας, και το μόνο που έμεινε σαν συναίσθημα σε μένα είναι ο θυμός και η αηδία. Ο θυμός για την επίοικια της απόφασης και η αηδία για το θέατρο του παραλόγου που ζήσαμε αυτές τις 2 μέρες από ανθρώπους οι οποίοι θεωρητικά υπηρετούν τον νόμο, στην προσπάθειά τους να καλύψουν το έγκλημα που έκανε ο συγκεκριμένος συνάδελφός τους, προσπαθούσαν με ψέματα και με γελοιότητες να κάνουν τη νύχτα μέρα και το άσπρο μαύρο, θέτοντας στην κρίση του δικαστηρίου την προσπάθειά τους ότι όλο αυτό που κάναν τόσα χρόνια ήταν νόμιμο, ότι ήταν το κοινωνικά αποδεκτό, ρισκάροντας τη ζωή τόσων παιδιών και τελειώνοντας τη ζωή του γιού μου. Είμαι αηδιασμένος γιατί έμαθα ότι μετά το θάνατο του γιού μου και ακόμα με το αίμα του νομπό έξω από τη Βουλή, αποφάσισαν αυτοί ότι από εκεί μπορούν παράνομα να μπαίνουν μόνο οι βουλευτές και τα επίσημα πρόσωπα. Όλοι εμείς είμαστε τίποτα για αυτούς. Όλοι εμείς δεν υπάρχουμε. Δυστυχώς για άλλη μια φορά αποδείχτηκε πόσο δεν μετράει η ψυχή και η υπόστασή μας. Λυπάμαι πάρα πολύ. Αισθάνομαι ντροπή που είμαι Έλληνας, που είμαι σε μια χώρα που γεννήθηκε η δημοκρατία, η δικαιοσύνη και ο πολιτισμός, όταν συμβαίνουν τέτοια πράγματα στην πατρίδα μου. Δεν θα ήθελα να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούσατε την απόφαση, την ξέρετε. Έτσι λειτουργεί η ελληνική δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει. Ούτε το δίπλωμα δεν αφαιρέσανε. Ούτε σαν παράδειγμα να δείξουμε στους οδηγούς ότι τιμωρείται κάποιος όταν οδηγάει παράνομα. Δεν θα τελειώσει ποτέ κατραχαία όπως πάμε. Δεν τιμωρείται κανείς. Και θα συνεχίσει. Τι να σας πω, νομίζω ότι τα είπα όλος ο σύζυγός μας. Είμαι τόσο θυμωμένη, είμαι τόσο απογοητευμένη. Δεν περίμενα τίποτα από την ελληνική δικαιοσύνη, αλλά ήθελα να πιστέψω μήπως έστω κάτι θα άλλαζε. Την τελευταία στιγμή, ότι θα άκουγα να λένε ότι έστω θα αφαιρέσουν το δίπλωμά του. Ότι μπορείς να συνεχίζεις να οδηγάς κανονικά όταν έχεις σκοτώσει κάποιον στον δρόμο, μου είναι αδιανόητο. Αδιανόητο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.